This video was brought to you by Kat Von K, the best girlfriend in the whole wide world. Hello! Για όσους δεν το ξέρουν ακόμα, όλα τα βίντεο που θα κάνω σε αυτό το κανάλι, σε όλο το Μάρτιο, θα είναι ιδέες της Κάτιας. Θα μου πει τι βίντεο να κάνω και δεν μπορώ να πω όχι, πρέπει να το κάνω. Έχουμε για πρώτη φορά κοινό πίσω από την κάμερα σήμερα και όταν λέω κοινό, εννοώ την Kat Von K. Τι θα κάνουμε σήμερα? Η Κάτια παράγγειλε mystery box με ασιάτικα snacks, κουφετάκια, σοκολάτες, πατατάκια, τέτοια. Ασιάτικα. Δεν πίστευα θα έκανα ποτέ μου τέτοιο βίντεο, but here we are. Προτιμώ να φύγεις το κουτί και να μου τα πετάς one by one. Σε παρακαλώ. Όχι έτσι. Το πρώτο snack. Να ξέρετε, επειδή είναι πολλά, εγώ απλά θα δοκιμάζω πολύ λίγο από το κάθε snack. One chocolate, one strawberry. Πολλά θα έχουν λάθος αγγλικά πάνω. Εδώ λέει θα τα βαθμολογώ κιόλας. Πήγα να πω it smells nice. Εάν είναι μάτσα, σοβαρά. Αν διαβάσεις, γράφει μάτσα. It's pretty good, you know. Pretty good, right? Λέει μάτσα, αλλά δεν έχω καθόλου μάτσα στο στόμα μου. Έχω φράουλα και σοκολάτα. 7 από τα 10. Next. Nanjing Panya. Τα πιο πολλά θα έχουν ασιάτικα πάνω και δεν θα έχω ιδέα τι τρώω και τι γεύση είναι. Cool. You don't speak Chinese? Nope. Προς το παρόν μου αρέσει το χρώμα του πακέτου. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί σας αρέσουν σας τις γυναίκες αυτά τα βίντεο. Είναι τσίλι αυτό. Μου θυμίζουν κάτι που έχουμε και εδώ. Μισό το τσίλι, αλλά ψιλοέχω νιεύσει τσίλι. Είναι λιγμένα από το 25 ρε αγάπη μου. Είναι λιγμένα. Η Κάτια ξέρει πώς νιώθω για τα λιγμένα. Ήξερατε να μου πεις για τα λιγμένα. Λέει, στην Ασία γράφουν την ημερομηνία που τα δημιουργούν. Ευτυχώς που μου έδωσε στο χαρτί που έχει γαλλικά και ιταλικά πάνω. Αυτά είναι κάπως σαν spicy biscuits. Να ξέρετε, τα νιώθω τώρα στο στήθος. That's some good shit. That's some good shit, right? 8,5 από τα 10. Προς το παρόν καλά πάμε. Περίμενα να δοκιμάζω. Περίμενε. Ξεκίνησε το spice in my mouth. Oh, no. Είπα 8,5 από τα 10. Ναι. 7. Να ξέρετε κάτι. Γενικά τρώω πολλά και διάφορα. Μισό το spice, το καυτερό. Μισό το spice, μισό το καυτερό. Δεν μου αρέσει καν το πιπέρι. Μισό το Μου θυμίζει για κάποιο λόγο άνεμε οι γράμματα. Φαντάζομαι γράφει biscuit. Μπισκέτο. Θα μπορούσα να είχα το κινητό και να κάνω live translate, αλλά δεν θέλω τώρα να τραβάω βίντεο και να είμαι όλη την ώρα με το κινητό. Θα είναι surprise η γεύση. Τα κατά. It's the one and only double Snoop Dogg. Του λείπει ένα παγωτό. Ναι, είναι απλά biscuit. Δεν έχει ούτε σοκολάτα μέσα, δεν έχει κάτι μέσα. Είναι απλά ένα ξηρό biscuit. Ποιος θα το αγοράζει? Για ποιο λόγο να το αγοράσεις αυτό το σκέτο biscuit? 3 από τα 10. Μόλις κατάλαβα ότι θα γίνει της Μπου το στούτιο σήμερα. Είναι licorice. Κάποια έχουν, δεν ξέρω αν φαίνεται. Nope. Κάποια έχουν λίγα αγγλικά γράμματα πάνω. Licorice είναι αυτά τα... Περίμενε, να δεις. Wait. Yucca. Δεν ξέρω αν το Yucca είναι γεύση. Δεν ξέρω αν είναι το brand. Από αυτά τα... Rainbow... κουφετάκια things. Κανονικά αυτό θα είναι ωραίο. It smells nice as shit. Αχ, μυρίζει φράουλα. Why are you gay? Δεν είμαι gay. You are gay. Άντε σκάσε. Έφαγες πρόγευμα σήμερα. Να ξέρετε, τραβάμε πρωί-πρωί. Εντάξει, όλα αυτά τα κουβερτάκια things έχουν ίδια γεύση. Ζάχαρη,
φρούτο. Όπως ξέρετε, πάντα λέω nothing is perfect. 9 από τα 10. This is some good shit. Βλέπετε τις μπάλες κάτω. Α, το πακέτο είναι σαν μήλο. Λογικά έχω γεύση μήλο. Well, duh. Ρε Κίνα, τα πλαστικά σας χρειαζόταν τώρα μέσα σε αυτό το καθένα να είναι σε πλαστικό και το προηγούμενο το πρώτο έτσι ήταν. Λοιπόν. What the f*** is that? Θέλεις εσύ να φάεις? Μυρίζει sweet. Α, έχει κουκούτσι μέσα. Προσοχή, μην σπάσεις τα δόντια σου. Τρώω το γύρω-γύρω που είναι σαν σταφύλι. Και έχει τεράστιο κουκούτσι μέσα. Τώρα σας αρέσουν αυτά τα βίντεο. Γευστικά. Γευστικά. Δεν είναι κακό. Αλλά δεν υπήρχε λόγος να έχει κουκούτσι που σου το χαλάει στη μέση. Οπότε γευστικά 6. Το ότι έχει κουκούτσι μέσα το ρίχνει στο 4. Είναι και μέση. Εννοείς Ρονάλτο. Sorry που δεν μπορώ να σας πω το όνομα του προϊόν και τη γεύση. Είναι όλα κινέζικα όπως λέμε, κυριολεκτικά. Τι, περίμενε. 25%. 25% τι. Το προϊόν λέγεται 25%. Νομίζω και αυτό είναι κάτι σαν μπίσκιτ. Μπράβο Γιώργο. Και αυτό είναι απλά ένα σκληρό μπίσκιτ. Είναι πιο ωραίο από το προηγούμενο μπίσκετ. Έχει γεύση κρέμα. Ξέρεις τι, δεν είναι κακό. Απλά δες πως γίνεται. Δείτε χαμός γιατί είναι τόσο λεπτό και flaky όπως λέμε. Και γίνεται της την ώρα που τρως. 5. Αφού ενθουσιάστηκε. Ναι, ενθουσιάστηκα. Αλλά δεν μπορείς να το πάρεις και να το φας. Χρειάζεσαι πιάτο για να φας ένα μικρό μπίσκετ. Εντάξει, σε κρουασάν θα έβαζες 5. Το κρουασάν κρουασάν. κάνει το ίδιο. No. Άκου, καλά, άκου. Είμαι confused. Μισό λεπτό να μπω στο είναι μπούτα μου. Confusase. 5 από τα 10. Oh my, τέλος πάντων. Άντε, είναι χαμός άτε. Αφού έγινε ήδη της που τι κάνω. Να μείνουμε λερωμένο το τραπέζι. Το f*** is this. Άλλος αριθμός. 99 λέει. 99 τι. Έχει όσπρια μέσα. Το πακέτο έχει όσπρια πάνω. Ρε, οι Κινέζοι σκέφτονται τα πιο περίεργα. Ιου, έλα εδώ. Έχει χνούδι. Πείτε μου. Πείτε μου τι σας θυμίζει αυτό. Μυρίζει καμένο ρύζι. Θυμίζει ένα γλυκό που τρώμε όταν ήμασταν μικροί. Όταν ήσουν εσύ μικρή. I did not put this shit in my mouth. That's what she said. Όπας. Η κοιλιά μου έκανε... Είναι peanut butter αυτό. Δεν ξέρω αν μου αρέσει ή όχι. Δεν είναι μπίσκετ. Είναι σαν το ριζό, αυτά τα κέικ τα... Όπως τα rice cakes. Είναι μαλακό, δεν είναι μπίσκοτο. Και έχει φιστίγι μέσα. Τώρα δεν ξέρω γιατί το πακέτο έχει όσπρια πάνω. Το τρως όμως ακόμη. That's what she said. Είναι mix salty με ζάχαρη, μαλακό με σκληρό. It's weird. Ίσως είναι τα healthy snack που έχουν. 5 από τα 10 και αυτό. Είναι πολλά τα snacks. Let's go. Bam bam. Μιλίκες. Εμελκές. Είναι σαν τα σοκολατάκια. Δεν έχει αγγλικά πάνω. Θέλω πολλά να κάνω. Πάμε! Γιώργο! You are weak. Είναι σαν σοκολατάκια. Αλλά... Αυτά που έχεις στα γιαουρτάκια. Ναι, αλλά δεν έχουν πολύ γεύση. Φαντάσου σοκολάτα με σχεδόν καθόλου γεύση. Πώς γίνεται? That's what this is. Δείχνει ότι έχει μέλι, αλλά... 3. Δεν είναι απέσιο. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει αυτό το προϊόν. Όλα γράφουν 25 πάνω. Ελπίζω να είναι αυτό που πες. Διάβασε το χαρτί. Και να... Δεν μπορώ. Έχει ολλανδικά, γαλλικά και ιταλικά πάνω. Wait, you're not Italian? Επίσης παρατήρησα οι Ασιάτες τα πακέτα τους
Πολύ δύσκολα ανοίγουν. Είναι σαν τα αυτά το mixed peanuts. Είναι για πάρτι. Τι! Ξέρεις που λες, made in China, το φτηνό. Είναι σαν αυτά τα mixed φιστίκια. Απλά δεν έχουν ούτε αυτά πολύ γεύση, αλλά εντάξει δεν είναι άσχημα. Do you have to fucking chew like that? Μου χτύπησε λίγο bacon για κάποιο λόγο. Α, τώρα σου αρέσει. No. Sorry που κάνω έτσι, απλά όσο κάνω έτσι. Νιώθω ότι έχει κάτι μέσα που δεν θα έπρεπε, κάποιο ζώο. Δεν ξέρω. 4 από τα 10. Δεν ξέρω γιατί έχει κοριτσάκι πάνω σε peanut box. Good throw, honey. The fuck is this? Αυτό θα ήθελα να το δοκιμάσω. Crystal Amber Candy. Έχει αγγλικά πάνω αυτό. Crystal Amber Candy. Oh. Α, είναι αυτά τα ζελέτα. Πώς τα λέτε? Αυτά τα μάλα... Είναι σκληρά. Απλά είναι Κίνα μαλακά. Ψευτομαλακά. Υπάρχει ένα trend που έχουν ζελεδάκια πιο frozen, πιο σκληρά. Ναι, αλλά αυτά είναι κανονικά ζελεδάκια. Σκληρά. Ω, είναι σκληρά. Μαλακά. Άκουσες το crack. Ξέρεις τι, ας πω το feeling. Μέσα είναι πάρα πολύ μαλακό. Έξω κάνει crisp. Homosexual? How can I describe you? Είναι trend αυτά τα snacks. Οδονιά, βλέπετε. Θέλω να δοκιμάσω, please. You like? No. Έχουν, η γεύση που έχει μέσα είναι πάρα πολύ artificial, είναι πολύ ψεύτικη η γεύση. Πάλι δεν είναι κάτι που θα αγόραζα γιατί θέλω να φάω. Στην αρχή ήταν ωραίο, αλλά όσο το τρως. 5 από τα 10. Ασία, I'm not impressed. Oh, scary! Oh, shiver my timbers! Shut up, man! Δεν ξέρω αν σας το είπα, που πήγαμε η Ιαπωνία, έπαθα τροφική δηλητηρίαση από κάτι που έφαγα στο δρόμο. Ελπίζω να φαίνεται καλά και να μην ασπρίζει το. Ew. Oh no, what are these? Brother. Brother, Νιώθω ότι τρώω foam που βάζεις στο πάτωμα. Κάτι που βάζεις στο πάτωμα για να παίζει το παιδί σου που είναι έτσι μαλακό. Νιώθω ότι έχω πάρει ένα κομμάτι και το έχω βάλει στο στόμα μου. Είναι και λίγο chewy. 2 από τα 10. Παρατηράτε κάτι. Τα καυτερά μετά, γιατί μισώ τόσο πολύ τα καυτερά, θα χαλάσει την παλέτα μου, έτσι το λέτε παλέτα, τη γλώσσα μου. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση? Οι Ασιάτες υποτίθεται, όχι υποτίθεται, είναι πολύ έξυπνα άτομα. Αλλά τα σνακ τους είναι πολύ άχρηστα και περίεργα. Is that a fact or is that just your opinion? Και δεν νομίζω να είναι θέμα ότι δεν μεγάλωσα με αυτά. Απλά δεν είναι ωραία. Αυτό απλά έχει έναν πουλί που μοιάζει με Pokemon έξω. Αυτό νομίζω είναι marshmallow. Δεν έχει αγγλικά. Είναι ένα marshmallow μαλακό. Ακούστηκε περίεργο. Μέσα. Βλέπετε μέσα. Wow, μαρμελάδα. Θα πονώ την κοιλιά μου το απόγευμα. Αυτό είναι κάτι που αν είχαμε πολλά τέτοια σπίτι, θα έτρωα από εδώ από εκεί. 9 από τα 10 και αυτό. Άντε 8,5. 8,5. Χουατζιο κουόπα. Δεν ξέρω αν είναι ιαπωνικά ή κινέζικα ή κορεάτικα. Νιώθω ότι είναι ιαπωνικά αυτά. Κάθομαι και διαβάζω τα ingredients που είναι στα ιαπωνικά. Ρε. Are you sure? Are you sure about that? Cornflakes. Ναι, μυρίζει cornflakes. Σαν τα δημητριακά, τα Weetabix. Όχι, τώρα. Το πάμε. Spicy! Είναι πολύ καύτερα. Stop being a pussy. Μισώ τα spicy πράγματα που δεν σου λένε στο πακέτο ότι είναι spicy. Όταν πάμε εστιατόριο και παραγγέλνω ένα συγκεκριμένο κρέας και έρχεται με spicy sauce που δεν έλεγε στο μενού ότι το sauce είναι spicy, με παίρνει ο θκιά. Μπορεί να το λέει, δεν ξέρω.
Πάντως από την εικόνα δεν καταλαβαίνεις ότι είναι spicy. Ένα από τα 10. Εντάξει, όχι ένα, 2. Γιατί γευστικά είναι ωραία. Αλλά μετά. Γιατί γλύφω τα δάχτυλα μου. Γευστικά είναι ωραία, αλλά μετά σου χτυπάει. Γλύφω γιατί γευστικά είναι ωραία. Σου χτυπάει μετά όμως ένα spice. Τι είναι αυτό? Ζελεδάκι. Νιώθω ότι είναι φράουλα. Από το πακέτο δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Αυτό νομίζω πρέπει να τρώεται με κουταλάκι κανονικά. Νομίζω κάνεις oh no. Ναι, αλλά δεν θέλω να κάνω όλο. Κάντο. Σταμάτα. Έχει γεύση strawberry milkshake. Ρούφατο. That's what she said. That's what he said. Γιώργο, όλο. Shot. Φράουλα. Πώς σας είπα, μ' αρέσει η φράουλα. Doesn't that make you gay? Είσαι χαρούμενο παιδάκι. Είμαι. Η υφή είναι λίγο περίεργη γιατί δεν είναι ακριβώς ζελέ. Φαντάζομαι ζελέ που ήταν στο ράφι για 6 μήνες. 6! Γιατί ήταν ωραίο, δεν ήταν πολύ εντυπωσιακό, δεν ξέρω. Έχω mixed αισθήματα γι' αυτό. Νιώθω ακόμα το καυτερό, το προηγούμενο, προηγούμενο. Καλέ. Τι λες καλέ, δεν μ' αρέσει το καυτερό. Ό,τι καταλάβατε, κατάλαβα κι εγώ. Έχει αυγό. Αυγό. Did you say Egg. Νομίζω είναι μπισκότα. Το αυγό δεν ξέρω γιατί υπάρχει στο πακέτο. Δείτε μίνι μπισκοτάκια μικρούλιγα. Είναι βούτυρο. Μπορεί. Είναι πολύ στέγανα. Dry as fuck. Πώς τα μπισκοτάκια που έχουν βούτυρο, ας πούμε, τα σκετά, αλλά σε made in China και δεν αφήνουν πολύ ευχάριστη γεύση στο στόμα. Εντάξει, δεν είναι κακά. Ρε, οι Κινέζοι δεν ξέρουν να τρώνε. Snacks. 4. 4 από τα 10. Μοβ πατάτα. Και εδώ λέει my love. Δείτε τι έχουν γράψει. Good taste, naturally. Good mood. Είναι όπως αυτά τα κινέζικα που τα έχουν μεταφράσει πολύ λάθος. Να σας το διαβάσω όπως νομίζουν ότι το έχουν γράψει. Purple potato. Good taste, naturally. Good mood. Crisp. Συγγνώμη, τι είναι αυτό? Crisp. Εννοείς crisp. Crisp. Όλα μοιάζουν. Είναι ένα mix πατατάκι με cornflakes. Πώς αλλάζεις Ρε, έτσι το ναι, mood σου. μόλις μπεις στο στόμα, you're like, μετά σου χτυπάει μια ωραία γεύση και μετά πας πίσω στο... αυτό έχω πάθει με σχεδόν όλα. Μου χτύπησε μια ωραία πικάντικη κάπως γεύση, χωρίς το spice. Αλλά μετά, σαν να έχεις πάρει ομή πατάτα και το γλύψες, ας πούμε. Ew. Έχει αυτήν την γεύση, χωρίς το χώμα. Α, είναι spicy. Το. Μου χτυπάει μετά το spice. Δεν με καταλαβαίνετε, Ασιάτες. Βάρτε αυτό το spicy shit έξω. Θα με χάλια το βράδυ. Είσαι μια drama queen. Δεν είμαι drama queen. You Sweet mellow. Κάνε focus. Forget my face. Λαγουδάκι με καρδούλα πάνω. Πώς σε καλοπιάνουν Ασιάτες με αυτά τα anime. Νομίζω είναι υγρό. Δηλαδή πώς το ανοίγεις αφού είναι υγρό. Φοβάμαι λίγο να το ανοίξω. Νομίζω είναι υγρό. Και πρέπει να το ανοίξεις με το ψαλίδι. Και να το πιείς. Είναι ζελεδάκι αλλά πολύ... Πρέπει να το ρουφάς. Τι γεύση έχει? Δεν καταλαβαίνω τι γεύση έχει. Νερό. Έχω σπάσει στο στόμα μου ακόμα. Πεπόνι. Νερωτό πεπόνι. Δεν είναι κακό. Δεν έχει πολύ γεύση. 3,7. Προς το παρόν, 1000 φορές τα snacks που έχουμε εδώ, τα τυπικά. Έχω σπάει στο στόμα μου με πεπόνι, με μπίσκετ. Έχω ακόμα κομματάκια μπίσκετ στα δόντια μου, στα χέρια μου. Θα το πετάξει στα χέρια μου. Ευχαριστώ.
Oh no. Τα πατατάκια που έχουν γεύση γαρίδα μ' αρέσουν, τα prawn cocktail. Αλλά αυτό είναι όπως τα french fries που φαίνονται με μια γαρίδα έξω. Τι μανία έχουν με anime characters. Έχω το αίσθημα ότι αυτό θα είναι πραγματικά απέσια όμως. Δεν μυρίζει καθόλου γαρίδα. Είναι λίγο λάδερα. Stop complaining. Έχουν λάδι πάνω. Πώς το λαγώ. Καμία σχέση με πατατάκια γαρίδας, ας πούμε. Έχω νιεύσει καμένη πατάτα. Η γαρίδα λείπει completely όμως. Καμία σχέση. Είναι στεγνά. Sorry αν δεν εξηγώ καλά τις γεύσεις. Τα πιο πολλά που είναι σαν μπίσκετ πατατάκια είναι στεγνά, χωρίς γεύση. Λίγο καμένο. 3. Ούτε καν. 2,5. Άτε 2,7. Τι είναι αυτό? What the fuck is this? Killenfütze. Δεν έχει καθόλου αγγλικά πάνω σου. Λέει να το ανοίξεις με ψαλίδι. Ανοίγει και έτσι. Oh no. Έχει υγρό μέσα. Τι μυρωδιά έχει. What's that, brother? Λίγο ψάρι, αλλά κυρίως... Ναι, έχει μυρωδιά, φαγητό του Νίο, της γάτας, με λίγο ψάρι. Πραγματικά, I really don't want to eat this. Oh my God! Όπως είναι η μυρωδιά, είναι και... Ποιος αγοράζει αυτό το πράγμα? No, δεν ξέρεις τι θα πω. Ευτυχώς που δεν το δάγκωσα. Είναι full καύτερο. Είδατε τι έκανα έτσι. Είναι full καύτερο. Είναι τροφή σκύλου για ανθρώπους. 0. Πέτα το στον κάλαθο. What the fuck is that? Sorry που δεν το δοκιμάζω. Να το δοκιμάσω. Εγκρίμα να μην το δοκιμάσω. Έλα να το δοκιμάσω. God damn it. Θέλω να κάνω εμετό. Είναι full spa. Μα. You need to calm down and relax. Είναι από αυτά τα που σου λένε θέλεις να δοκιμάσεις κάτι πάρα πολύ καυτερό. Είναι από αυτά τα snacks. Πλην 5 από τα 10. Έλα κάτι πιο γλυκό. Γιατί έγλειψα το γλύφεις δάχτυλο μου, ρε. πάλι. Εγώ συνήθω να γλύφω τα δάχτυλα μου. Μετά το φαγητό εννοώ. Έχει και κάτι. Δουλειά. Και καλά το παίρνεις όπου θέλεις. Δουλειά, παραλία, ταξίδι. Νομίζω είναι κουφετάκια με γεύση ροδάκινο. Είναι από αυτά τα... Είναι dried fruit. Τα φρούτα που έχουν γίνει σκληρά και που βάζουν ζάχαρη μέσα. Ρε, όσο πάνε χειροτερεύουν. Και είπα να σου δώσω κάτι γλυκό. Για κρε μ***κες. Αν αγόραζα αυτό το πράγμα στον δρόμο, δεν θα έλεγα αφού το αγόρασα στο φάω. Θα το πετούσα στον κάλαθο έτσι. Κάλαθο. Ένα από τα 10. Τι είναι αυτό? Νόμιζα ότι μου πέταξες μπαταρία, ξέρω. Έχει έναν ορθογώνιο σχήμα εδώ, λες και είναι μπαταρία κάμερας. Είναι σόλομο αυτό. Για να ξέρεις πόσο σ' αγαπώ, υπάρχει ακόμη ένα version, το spicy, και δεν σου το έδωσα. Είναι το ίδιο πράγμα με το άλλο. Δείτε. Μύριστο, μύριστο, αφού με βάζεις να τα τρώω. Μύριστο. Είναι ωραίο. Are you crazy? Είναι spicy. Ρε, αυτό είναι το non-spicy version. Αυτό είναι το spicy. Αλλά είναι όπως το άλλο. Μα, αν αυτό δεν είναι το spicy και είναι πάρτο, please, και είναι full καυτερό, αυτό που έχει spice πάνω τι είναι? Ρε και sorry. Why are you being so dramatic? Η υφή, εντάξει, είναι σαν ένα κομμάτι ψάρι με τροφή σκύλου και είναι απέσιο. Το γλύφω μόνο, αλλά είναι απέσιο. That's what she said. Δεν το δοκιμάζω καν. Oh my god. Εάν βλέπει ένας Ασιάτης που ξέρει ελληνικά, σε παρακαλώ, εξήγα μου τι είναι αυτό το πράγμα αν το τρώτε.
Θα σε γλυκάνω τώρα. Νομίζεις, θα με γλυκάνεις τώρα λες, δεν ξέρεις καν το f***ες εσείς. Sour hortanarole. Αυτά τα licorice, πώς τα λέμε. Βλέπετε το χρώμα έξω. Βλέπετε το χρώμα. Βλέπετε το χρώμα έξω. False advertising παρακαλώ. Γιατί το τρως έτσι? Καμιά σχέση με τι υποτίθεται είναι ρε μ***κες. Κοίτα, συνήθως τα ζελεδάκια που δεν έχουν artificial intelligence. What? Συνήθως τα ζελεδάκια που δεν έχουν artificial products είναι πιο σκούρο το χρώμα. 2. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Λέει ότι έχει γεύση blueberry. Εντάξει. Και καλά είναι ένα biscuit με blueberry στη μέση. Εκεί που περιμένω κάτι ωραίο, είναι απέσιο. Και εκεί που περιμένω κάτι απέσιο, έχει γεύση μύρτιλα. Τέλος, κάτι καλό, ευχαριστώ αγάπη μου. Κάτι καλό. Είναι μπίσκιτ μαλακό βουτύρου με blueberry στη μέση. Είναι τόσο γλυκό. 9 από τα 10. Αυτή η μ***για εδώ. Επιτέλους! Αυτό είναι 50% κάτι. 50% ωραίο, 50% αληθινό φρούτο. Είχε 4. LOL! Μου πεις είναι ωραίο. Ψεύτικο. Ναι, είναι full ψευτικό, μήλο. Τι είναι μήλο? Γιάκ! Φαίνεται σαν ζελεδάκι. Αλλά δείτε τι τρώω. Δείτε, what the fuck is this? Ρε, νιώθω ότι τρώω DIY υλικά. Το γλύφω για να καθαρίζω τα δάχτυλα μου, επειδή θέλω. Κουφετάκια με γεύση σταφύλι. Δεν ξέρω τι κουφετάκια, θα δούμε τώρα. Διεξπλωρά. Are you trying to be funny? Αυτά που έχουν ζάχαρη απ' έξω, τα μαλακά. Πας χαρτί. Φα χαρτί. Με έχω γεύση χαρτί. Πολύ ψευτική γεύση ρε, όσο τα τρως σου χτυπάει η ψευτική γεύση που έχουν βάλει. Ξέρεις γιατί δεν έχει αληθινό φρούτο, έχει artificial, αλλά πολύ artificial. Και καλά αυτή λέει yummy ψεύτρα. 4. Αυτά που κάνεις στο στόμα και κάνουν κράτς κρούτς και pop-pop. Τι είναι αυτό, τι ζώο είναι αυτό, what the fuck is, τι είναι αυτό? Μια μπάλα τρίχας της γάτας ας πούμε με μάτια και στόμα. Το Bush στο Fortnite. Βγαίνει το πόδι του από το πηγούνι του και πάει πάνω. Δεν θα το μυρίσω καν αυτό, δεν θα το δω καν, θα το βάλω απευθείας στο στόμα. Really? Nothing. Θα τον ακούστε. Δεν κάνω κάτι. Είμαι σίγουρος ότι όλοι έχετε φάει έστω μια φορά αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή το στόμα μου κάνει πολύ ζάχαρη. Το κρανίο μου κάνει με γεύση φράουλας. Είναι εντυπωσιακό το pop, αλλά μετά όταν φεύγει αυτό 6,5 από τα 10. Το διάβασες, το διάβασες. Όχι. Αρακάς με γεύση σκόρδο. Σκέφτεσαι να δεις ταινία στο Netflix με την κοπέλα σου, ξέρω, και λες πάω περίπτωρα να πάρω κάποια snacks. Τι θέλεις? Θέλω αρακάς με γεύση σκόρδο. Έχει? Αρακάς με γεύση σκόρδο. Δείτε τώρα που θα είναι γαμάτα. Για να βλέπετε τι τρώω. Είναι όντως peas. Είναι όντως στεγνά peas. Full garlic. Full σκόρδο. Είναι όπως νομίζετε. Αρακά με γεύση σκόρδο. Θα τα τρώγες σε εστιατόριο. Σε εστιατόριο. Φαντάζομαι τώρα να τα τρώω με κρέας, με steak, ξέρω. Δεν είναι απέσια. Δεν είναι ωραία. Αρχικά, μην τα πάρεις πριν να δεις ταινία με την κοπέλα σου. Θα βρωμάς σκόρδο 3 μέρες. Πόσα θα του βάζεις? 4,8.
8. Wow. Wow. Πολύ επαγγελματικό πακέτο. Αδιαφανές πακέτο που λέει δεν ξέρω τι λέει. Α, είναι στα αγγλικά. Hong Chang Chi Food. Πώς μυρίζεις έξω από το πλαστικό? Γιατί κάποτε μυρίζουν τα πράγματα έξω από το πλαστικό. Ρε, είναι πραγματικά όπως τα treats που δίνω της Ότης. Δεν κάνω πλάκα. Τι μυρωδιά έχει? Τίποτε. Όταν ένα φαγητό δεν μυρίζει τίποτα, δεν είναι καλό σημάδι αυτό. Βλέπεις. Ρε, είναι dog food. Ρε, μας κοροϊδεύουν. Μπας και όλα αυτά είναι φαγητά για το σκυλάκι σου. Η μια γωνιά κάπως τρώγεται. Δεν είναι για άνθρωπους αυτό. Ξέρετε που βλέπεις ταινία Apocalypse στο μέλλον που έχουν γίνει όλα τις π***νας και έχουν μείνει λίγοι ανθρώποι ζωντανοί. Στο μέλλον μας δηλαδή. Και έχουν κάτι φαγητά ψεύτικα σε κουτιά για να ζήσουν. Είναι αυτό το πράγμα. Τρώω χαρτί, τρώω χαρτόνι. The fuck. Θα τα στείλω πίσω. Με το φτύμα μου πάνω έτσι όπως είναι. Αν ήμασταν όντως σε Apocalypse, προτιμώ να πεθάνω. Λοιπόν, επιτέλους βρήκα και ένα μότσι. Λέω κι εγώ να μην βάλω Ένα μότσι, milk μότσι. Θα πεις τώρα, το τσέι, τι είναι το μότσι? Υπάρχουν κάτι τέτοια Αχ, μυρίζει τέλεια! που μπαίνουν στην κατάψυξη. Υπάρχει μορφή παγωτού και υπάρχει μορφή αυτή που τρως. Είναι όπως το άλλο που δείτε ρε. Φαντάσου ότι βάζεις λίγο γάλα, λίγο μέλι και αλεύρι, αλλά δεν το κάνεις μίξ καλά. Και το αλεύρι αφήνει μια ευφύ. Μα τα μότσι έχουν αλεύρι γεύση. Δεν είναι ωραίο? Θέλεις να δοκιμάσεις? Νιώθω ότι σε όλο αυτό το βίντεο είμαι έτσι. Είναι ωραίο! Έχει γεύση κρουασάν βουτύρου. No, it does not have γεύση κρουασάν βουτύρου. Δεν είναι απέσιο, αλλά... Πόσα του βάζεις? 4. Τι λες καλέ? 4 από τα 10. Δικό μου tasting video, not yours. 4. Αυτή η μ***κία. Μίλκα μάτσε. Πότε τελειώνουμε? Λοιπόν, Γιώργο, έμειναν 2 ακόμη. Αντέχεις? Yes. Lord save me for March. Είναι ακόμα το πρώτο βίντεο. Ένα μικρό μπισκοτάκι. Είναι σαν όριο. Είναι ροζ έξω και πράσινο μέσα. Oh no. Μάτσα, baby. Η μάτσα, σκεφτήκα αυτό το πράσινο που έχεις με το σούσι, το wasabi. Αν είναι wasabi. Δεν λέει, λέει πιπιζάν. Πιπιζάντε. Αν είναι wasabi. Wasabi. Είναι όλα τόσο μικρά. That's what he said or she said. That's what they said. Όλα τα μπισκότα τους, όλα, ό,τι ήταν μπισκότο, είχε ακριβώς την ίδια γεύση. Το ψεύτο χαρτόνι, κρέμα, βούτυρο. Ό,τι μπισκότο δοκίμασα, έχει την ίδια γεύση. Εντάξει, έχει λίγη γεύση φράουλα. Το πράσινο μέσα, η κρέμα μέσα, η πράσινη. Δεν ξέρω τι είναι. Όλο το πράγμα έχει μια γεύση. Χαρτόνι με βούτυρο. I'm not impressed. I'm not impressed. Γι' αυτό που δεν θα δεις κάποιον στην Κίνα με υπερβολικά πολλά κιλά. Δεν τρώνε snacks. Γιατί είναι όλα απέσια. Πριν πάμε στο τελευταίο, χωρίς κανένα λόγο, κόκκινα φώτα. Γιατί νιώθω ότι θα μου δώσεις αυτό που σου είπα πριν. Να μην μου δώσεις It's coming, baby. που έχει ένα spice έξω. Μαλακές, περίμενε. Τα καύτερά τους δεν λένε καν ότι έχουν καύτερά. Τι είναι αυτό? Μπισκοτό Preserve Vegetable Thin Biscuit. Νομίζω στην Ελλάδα λέτε biscuit. Σας παρακαλώ. Δεν είναι biscuit. Είναι biscuit. Biscuit. Κάθε λίγο έχουμε αυτή τη συζήτηση με το love και το love.
και το μπίσκουιτ. Cookie. Reserve vegetable thin biscuit. You're just saying it with an offensive Asian accent. I make it to taste it. Μυρίζει spice. Μυρίζει καυτερό. Σιγά. No. Πήγα να ήμουν λίγο dramatic, μου χτύπησε λίγο το spice. Ρε, full spice, μπορώ να το φάω. Μη γελάς. Hold on. Drama queen. Ρε, δεν μπορώ τα καύτερα, δεν καταλαβαίνετε. Ξέρεις τι, το μπισκότο, το μπισκότο έξω δεν έχει γεύση spice, εντάξει. Το spice είναι αυτή η μ***κιά που έχει μέσα, που είναι κολλημένο σε κάποια σημεία πάνω στο μπισκότο. Είναι καυτερό χαρτόνι. Ρε, τι τρώτε ρε, το εννοώ, αν έχει Ασιάτη που είναι μισός Ελλήνας ξέρω και καταλαβαίνει, τι σκατά το τρώτε. Εντάξει, τελικά, δεν είναι καν τόσο σπάει. Απλά φοβόμουν. Ένα. Sorry, το εννοώ. Φαίνεται και από το πακέτο ότι είναι snack 1 από τα 10. Please go away. Go away. Sorry, ήμουν πολύ έτσι όλη την ώρα. Asian snacks. Λοιπόν, δεν βλέπω τέτοια βίντεο, δεν βλέπω tasting videos, δεν ξέρω αν καλά τα πήγα. Μ' αρέσει η Ιαπωνία. Μ' αρέσει το φαγητό τους, δεν μου αρέσουν τα snacks τους. Αυτό κατάλαβα σήμερα. Like please, γιατί με βοηθάει, subscribe αν δεν είστε subscribed. Ρε, έχω ακόμα γεύση χαρτόνι στο στόμα μου. Όπως είπα, όλα τα βίντεο αυτόν τον μήνα σε αυτό το κανάλι θα είναι ιδέες της Κάτιας. Επίσης κάντε την follow γιατί κάποια βίντεο ίσως έχουν σχέση μαζί σας, είτε από θέμα σχόλια ή voting και όλα αυτά. You are a transgender.